Γεια σας φίλες και φίλοι, εύχομαι να είστε πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε στο εισαγωγικό επεισόδιο του Ασθενής με Σθένος, ένα podcast της Cordia Health. Το Ασθενής με Σθένος φωτίζει βιωματικές ιστορίες ασθενών και ανθρώπων γύρω από τον ασθενή. Σκοπός του είναι να σπάσει τα στερεότυπα, το στίγμα και τις προκαταλήψεις γύρω από τις χρόνιες παθήσεις, να δώσει το βήμα στους ασθενείς να μπορούν να εκφραστούν και να μοιραστούν τις ιστορίες τους και τελικά ο κάθε άνθρωπος να καταλαβαίνει τον άλλον λίγο παραπάνω. Θα έλεγα έτσι για εισαγωγικό επεισόδιο, να ξεκινήσω με τη δική μου ιστορία. Εγώ ονομάζομαι Θοδωρής Πηλιώτης και στα 17 είχα διαγνωστεί με υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια. Αυτό είναι μια πάθηση της καρδιάς που συντόμως θέλω να το πω έτσι και με απλά λόγια. Ένα τείχομα είναι λίγο πιο παχύ και αυτό μπορεί να δημιουργεί επιβλαβείς αριθμίες και αυξημένη πιθανότητα ευνίδιου θανάτου. Γι' αυτό και οι γιατροί μου πρότειναν να φορέσω ένα μηχάνημα το οποίο λέγεται απεινιδωτής και επιβλέπει τη λειτουργία της καρδιάς και έτσι και πάει να γίνει κάτι επικίνδυνο θα επέμβει με ηλεκτροσόκ. Σε αυτά τα 11,5 χρόνια κοινής πορείας με τη χρόνια πάθηση και τον απεινιδωτή, πέρα από την αρχική εγχείρηση για να τοποθετηθεί το μηχάνημα μέσα μου, χρειάστηκε να κάνω και μια επέμβαση για να αλλάξω την μπαταρία του. Μπαταρία τι σημαίνει? Ότι υπάρχει ο απεινιδωτής στο μηχάνημα, 2 καλώδια προς την καρδιά και τελείωσε η μπαταρία του απεινιδωτή το 2022, τον είχα βάλει το 2014, οπότε τον αφαιρέσαμε και βάλαμε μόνο την μπαταρία μέσα που συνδέθηκε με τα παλιά καλώδια. Όμως το 2025 έσπασε το ένα καλώδιο και χρειάστηκε λόγω αυτού να αλλάξουμε όλο το σύστημα και πλέον φέρω μια νέα τεχνολογία που λέγεται υποδόριος απεινιδωτής και το καλώδιο δεν πάει μέχρι μέσα στην καρδιά. Και σε αυτά τα χρόνια είχα και την εμπειρία συνολικά 7 ηλεκτροσόκ, αλλά όλα ήταν απρόσφορα, έτσι λέγεται, δηλαδή χτύπησαν από λάθος, όχι επειδή είχε όντως κάποιο θέμα η καρδιά. Δεν θέλω να σταθώ τόσο πολύ σε αυτό σήμερα. Θέλω να φτάσουμε στο σημείο του γιατί είμαστε σήμερα εδώ και η ιστορία πέρα από αυτά που σας ανέφερα τώρα έχει να κάνει και με αυτό το παιδί τότε στα 17 που λάτρευε τον μπάσκετ, ήθελε να συνεχίσει, αλλά ήρθε αυτή η χρόνια πάθηση στη ζωή του. Επομένως, υπήρχε μια έντονη συζήτηση και προβληματισμός από τους γιατρούς για το αν θα πρέπει να συνεχίσω. Και εγώ τότε ήθελα με κάποιο τρόπο να τους δείξω ότι δεν γίνεται να μην συνεχίσω. Οπότε έψαξα να βρω ανθρώπους που έχουν την ίδια πάθηση και που παίζουν και αυτοί μπάσκετ ή γενικά που αθλούνται, αλλά δεν τα κατάφερα να τους βρω, δεν ήξερα πώς να το κάνω αυτό. Και στην πορεία το είχα αυτό στο μυαλό μου, όσο σπούδαζα κιόλας. Και έπαιζα και μπάσκετ και συνέχισα να παίζω μπάσκετ. Σπούδασα στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Εκεί βρήκα και ένα κλάδο αυτόν της βιοϊατρικής τεχνολογίας που μου άρεσε έτσι από την αρχή, γιατί σχετίζεται με τον απεινιδωτή που έχω μέσα μου. Οπότε φτάνουμε στο 2022. Ήταν και τότε που έκανα την αλλαγή μπαταρίας που σας ανέφερα πριν και ξεκινάω ένα μεταπτυχιακό που ασχολείται με την βιοϊατρική τεχνολογία αλλά και το κομμάτι της επιχειρηματικότητας. Είχε ένα μάθημα που έπρεπε ο κάθε φοιτητής να παρουσιάσει την ιδέα του και μας είπαν τότε ότι το θέμα δεν είναι να βρείτε μια ιδέα, αλλά να λύσετε μια ανάγκη ή ένα πρόβλημα. Και αυτό κατευθείαν μου έφερε στο μυαλό αυτό το πρόβλημα που είχα τότε στα 17, ότι δεν μπορούσα να βρω κάποιον άλλον σαν εμένα. Και σκέφτηκα να φτιάξουμε μια εφαρμογή για να μπορείς να βρεις και άλλους ανθρώπους με τις ίδιες παθήσεις. Αυτό παρουσίασε τότε στο μεταπτυχιακό. Η ιδέα αυτή διακρίθηκε τότε μεταξύ των άλλων ιδεών. Και τη δουλέψαμε λίγο μέσα στο μεταπτυχιακό. Όταν τελείωσε, είπα και εγώ ότι θέλω κάπως να το πραγματοποιήσω όλο αυτό. Στην πορεία μπήκαν και άλλοι άνθρωποι που δουλεύουμε τώρα για να το φέρουμε αυτό στην πραγματικότητα. Και έτσι γεννήθηκε η Cordia, με στόχο να δημιουργήσει ένα ασφαλές, υποστηρικτικό και ανθρωποκεντρικό περιβάλλον για τους ανθρώπους που επηρεάζονται με μια χρόνια πάθηση. Και σαν πρώτο βήμα, έχουμε σκεφτεί να φτιάξουμε αυτή την εφαρμογή που σας ανέφερα και προηγουμένως, δηλαδή είτε σαν ασθενής είτε σαν φροντιστής, να μπορείς να μπεις, να μοιραστείς την ιστορία σου, να την καταγράψεις και να τη μοιραστείς και αντίστοιχα να βρεις και ιστορίες άλλων ανθρώπων παρόμοιες με τη δική σου. Για να δώσω και έτσι ένα πρακτικό παράδειγμα, αν βρεθεί ένα παιδί στη θέση που ήμουν εγώ τότε, θα μπορεί να μπει στην εφαρμογή, να ψάξει ασθενής με υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια και απεινιδωτή που παίζει μπάσκετ στην Αθήνα κιόλας ή γενικά σε ένα νομό της Ελλάδας. Θα του εμφανιστεί σίγουρα η δική μου και ιστορίες άλλων ανθρώπων σύμφωνα με την αναζήτηση που έχει κάνει και φυσικά μετά άμα θέλει να του στείλει και μήνυμα. Και μάλιστα ένα παρόμοιο παράδειγμα βίωσα πρόσφατα όταν άρχισα έτσι να επικοινωνώ ανοιχτά αυτό που πάω να κάνω με την Cordia. Βρέθηκε ένας άνθρωπος να μου στείλει μήνυμα ο οποίος έβαλε απεινιδωτή τότε πριν ένα μήνα είχε βάλει.
και μου το περιέγραψε αυτό σαν κάτι το οποίο ήταν από τα χειρότερα πράγματα και το πιο τρομακτικό πράγμα στη ζωή του. Αυτό για μένα ήταν τεράστια ανακούφιση εκείνη τη στιγμή. Εγώ για 11 χρόνια είχα επίσης μέσα μου αυτή την εμπειρία του να χειρουργείσαι ξύπνιος για να βάλεις τον απεινιδωτή. Και μάλιστα τότε ήμουν και μικρός, το είχα σαν κάτι πάρα πολύ άσχημο και κάτι πάρα πολύ τρομακτικό. Αλλά φοβόμουν μήπως είμαι υπερβολικός στο πώς έτσι το περιέγραφα ή το ένιωθα. Και με το που μου το είπε αυτός ο άνθρωπος ένιωσα τεράστια ανακούφιση. Θυμήθηκα κιόλας και τα λόγια του ψυχολόγου του Irving Yalom, ο οποίος έλεγε ότι, όχι ακριβώς έτσι, αλλά θέλω να μεταφέρω την ουσία, ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη ανακούφιση για έναν άνθρωπο από τη συνειδητοποίηση ότι δεν είναι μόνος, δηλαδή ότι μοιράζεται ίδιους προβληματισμούς και αγωνίες με άλλους ανθρώπους. Έτσι, τέτοια μικρά στοιχεία μου ενδυνάμωσαν την πεποίθηση ότι χρειάζεται να κάνω όλο αυτό το κομμάτι με την Κόρδια. Αυτή τη στιγμή έχουμε ανοίξει μια φόρμα εκδήλωσης ενδιαφέροντος για φροντιστές και ασθενείς. Όποιος θέλει μπορεί να δηλώσει ότι θέλει να συμμετάσχει στην εφαρμογή. Και εμείς στέλνουμε το link για να κατεβάσει την εφαρμογή. Δεν είναι ακόμα διαθέσιμη σε Play Store και App Store. Γιατί θέλουμε πρώτα απ' όλα να μαζευτεί μια σημαντική μάζα ανθρώπων. Όλη η δύναμη αυτού του εγχειρήματος είναι η κοινότητα. Ότι κάποιος άνθρωπος θα μπει και θα διαβάσει ιστορίες άλλων ανθρώπων και θα βρει τον άνθρωπο που αναζητεί. Σταδιακά μαζεύουμε αιτήματα. Από καρδιοπάθειες είναι τα αιτήματα που έχουμε περισσότερο και γι' αυτό έχουμε πει ότι θέλουμε για καρδιοπάθειες να ξεκινήσουμε, αλλά και για να δούμε πώς η εφαρμογή μπορεί να υποστηρίξει όσο δυνατόν καλύτερα τους ανθρώπους αυτούς. Αλλά το έχουμε χτίσει έτσι ώστε εύκολα να μπορούμε να υποστηρίξουμε και άλλες χρόνιες παθήσεις. Φυσικά, εφόσον αυτό σας εκφράζει, πιστεύετε αυτό που πάμε να κάνουμε, μπορείτε, εφόσον είστε φροντιστής είτε ασθενείς, να μπείτε σε αυτή τη φόρμα. Υπάρχει και στο site μας, στο cordiahealth.gr, και στα social media μας μπορείτε να τη βρείτε. Να συμπληρώσετε το email σας και να λάβετε το link για να κατεβάσετε την εφαρμογή. Και φυσικά χρειάζεται να αναφέρω ότι η εφαρμογή είναι δωρεάν για τους ασθενείς και τους φροντιστές και λειτουργεί σύμφωνα με τους κανόνες του GDPR για την ασφάλεια των ιστοριών σας και την ιδιωτικότητά σας. Φυσικά κάποιος μπορεί να επιλέξει κιόλας άμα θέλει να μιλήσει επώνυμα ή ανώνυμα και μέσα στην εφαρμογή να καθορίσει το αν θα βλέπουν την ιστορία του ασθενείς, φροντιστές ή ας πούμε μόνο ασθενείς με καρδιοπάθεια. Τα έχουμε όλα αυτά μέσα στην εφαρμογή. Στη Κόρδια, γενικά αυτό που έχουμε και στο tagline μας δίπλα από το όνομα είναι το No Patient Alone. Κανείς ασθενής μόνος. Γενικά η αντιμετώπιση μιας χρόνιας πάθησης φαίνεται ότι είναι από τους πιο σημαντικούς λόγους για μοναξιά, για κάποιον να βιώσει μοναξιά, κοινωνική απομόνωση. Πρόσφατα στη σειρά Ρεφιφή άκουσα κάτι που ταιριάζει πάρα πολύ έτσι με όλο αυτό και τη φιλοσοφία μας. Μόνος σου είσαι σε αυτή τη ζωή, αλλά μπορείς να έχεις κάποιους φίλους δίπλα σου για να σου απαλύνουν αυτή τη μοναξιά. Αντίστοιχα, μπορείς να έχεις και κάποιους ασθενείς δίπλα σου, κάποιους ανθρώπους για να σου κρατάνε το χέρι. Η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν μπορεί να βιώσει τη χρόνια πάθηση για σένα. Κανείς δεν μπορεί να πάρει το άγχος, το φόβο, την αβεβαιότητα από μέσα σου. Ο καθένας μας μόνος του πρέπει να αντιμετωπίσει τη χρόνια πάθηση, αλλά μπορεί να έχει κάποιους ανθρώπους δίπλα του να του κρατάνε το χέρι και να το καταλαβαίνουν. Η ερώτηση βέβαια που κάναμε σαν Κόρδια είναι: φτάνει να είναι μόνο οι ασθενείς? Μπορεί και ναι, αλλά εγώ πιστεύω μάλλον πως όχι. Έτσι φτάσαμε και σε αυτό το podcast, το Ασθενείς με Σθένος, γιατί πιστεύουμε ότι χρειάζεται όλη η κοινωνία να γίνει πιο φιλική και να μάθει για το πώς μπορεί να βιώνει ένας άνθρωπος μια χρόνια πάθηση. Οπότε ο στόχος μας είναι να καλούμε προφανώς ανθρώπους ασθενείς και να μιλάνε για την εμπειρία τους. Θέλουμε να καλύψουμε το κομμάτι το βιωματικό, αλλά όχι μόνο αυτό, να δούμε π.χ. και ένας γιατρός πώς μπορεί να νιώθει όταν πρόκειται να χειρουργήσει ένα παιδί. Ένας ψυχολόγος πώς νιώθει όταν έρχεται κάποιος και ζητάει τη βοήθειά του. Ένας φροντιστής, φίλος ή οικογένεια του ανθρώπου που αντιμετωπίζει μια χρόνια πάθηση, πώς νιώθει δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο και στην καθημερινότητα. Όλα αυτά θέλουμε να τα φέρουμε εδώ, να τα φωτίσουμε. Οπότε στα επόμενα επεισόδια αυτό που θέλουμε είναι μαζί με κάποιον καλεσμένο εδώ να κάνουμε συζητήσεις γύρω από αυτά τα θέματα. Και στο κομμάτι εδώ για το Vidcast έχουμε ανοίξει μια φόρμα που μπορείτε, άμα θέλετε, να εκδηλώσετε το ενδιαφέρον σας σε περίπτωση που θέλετε να έρθετε εδώ να συζητήσουμε και να μοιραστείτε την ιστορία σας. Και έχουμε σκεφτεί και άλλη μία δυνατότητα, να υπάρχουν κάποια επεισόδια, εφόσον δούμε ότι έχετε ανάγκη από αυτό, που μπορείτε να μοιραστείτε ανώνυμα την ιστορία σας μέσα σε αυτή τη φόρμα και εγώ να διαβάσω εδώ πέρα
ανώνυμες ιστορίες. Είναι και αυτό ένας τρόπος να ακουστεί η ιστορία σας και ίσως να είναι το πρώτο βήμα για σας. Και επειδή μπορεί να σκέφτεστε πώς βγήκε και το όνομα του ασθενής με σθένος, νομίζω ήρθε η στιγμή έτσι να πω και για αυτή την ιστορία. Συζητούσαμε με μια συνεργάτηδά μου, την Αλεξάνδρα, και εδώ έτσι θέλω και σύντομα να αναφέρω ότι φυσικά πίσω και από όλο αυτό εδώ το εγχείρημα του Vidcast υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, η Μαριάννα, ο Έσωνας, η Σοφία, ο Δημήτρης, άνθρωποι που βοηθάνε ώστε να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, συζητάγαμε με την Αλεξάνδρα για αυτό το κόνσεπτ και της έλεγα ότι είχα διαβάσει ένα βιβλίο πρόσφατα που λέγεται «Στο φως, μικρές αφηγήσεις» του Νίκου Βόπη. Είναι ψυχοθεραπευτής ο Νίκος και σελίδα 159 στην ιστορία της Νεφέλης έχει γράψει «Η αλήθεια είναι πως δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ τον όρο ασθενής. Δεν πιστεύω πως συνάδει με αυτό που είναι στην ουσία οι άνθρωποι που περνούν την πόρτα μου. Ασθενή αποκαλούμε κάποιον που δεν έχει σθένος. Δύναμη δηλαδή. Και οι άνθρωποι που παίρνουν την απόφαση να περάσουν το κατόφλι ενός ψυχοθεραπευτή, μόνο δύναμης δεν υπολείπονται». Και έτσι κι εμείς είπαμε ότι κάποιος ο οποίος θα τολμήσει να μοιραστεί την ιστορία του σε μια κοινωνία που είπαμε υπάρχει στίγμα, υπάρχουν προκαταλήψεις, υπάρχουν στερεότυπα, σίγουρα δεν του λείπει το σθένος. Έτσι βγήκε το όνομα και θέλω έτσι να κλείσω. Λέμε no patient alone στην Cordia. Αυτός είναι ο στόχος. Για να το πετύχουμε αυτό, χρειάζεται να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον, που το περιβάλλον δεν είναι μόνο αυτό που χτίζουμε στην εφαρμογή, είναι όλη η κοινωνία ουσιαστικά, είναι ο κάθε ένας από εμάς, όπου κανένας ασθενής δεν θα φοβάται να μοιραστεί αυτά που νιώθει. Δεν θα φοβάται να μοιραστεί την ιστορία του. Και με αυτό ολοκληρώνεται η πρώτη γνωριμία. Εύχομαι και εγώ να σας γνωρίσω. Εύχομαι να λάβω μηνύματα από εσάς. Μου αρέσει πάρα πολύ η διάδραση. Να μου πείτε πώς σας φάνηκε, πώς το νιώσετε όλο αυτό και τι σκέψεις μπορεί να έχετε. Και γιατί τελικά αυτό που μένει είναι η σύνδεση με τους άλλους ανθρώπους, να μπορούμε να εκφράζουμε τα συναισθήματά μας και τελικά κανείς να μην τα κρατάει αυτά μέσα του και να νιώθει μόνος. Οπότε, σας περιμένουμε την επόμενη φορά με κάποιον καλεσμένο μαζί μας. Να είστε καλά.